Αφού τελειώσαμε όλα μας τα μαθήματα, μήπως ήρθε η ώρα να μας πεις στη συνέχεια της ιστορίας του Αγίου Γρηγορίου? Ναι, γιαγιά, θυμάμαι που μας είχες πει στον Άγιο Βασίλειο πως είχαν πάει στην Αθήνα για να σπουδάσουν μαζί και εκεί έκαναν την καλύτερη παρέα. Μπράβο, Θεοδώρα, που θυμάσαι. Αλλά πριν συναντηθούν στην Αθήνα, ο Γρηγόριος πέρασε μια μεγάλη περιπέτεια. Να σας την πω? Ναι, γιαγιά, είμαι όλος αυτιά. Κι εγώ, γιαγιά. Πριν πάει στην Αθήνα, ο Γρηγόριος πήγε για λίγους μήνες στην Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου, διότι εκείνα τα χρόνια η πόλη αυτή είχε μεγάλη φήμη για τα γράμματα και τον πολιτισμό της. Μόνο που του Γρηγορίου δεν του άρεσε η κατάστασή της, διότι δεν βρήκε τη βαθιά γνώση της φιλοσοφίας που αναζητούσε. Η Αλεξάνδρεια θύμιζε τη δική μας κατάσταση. Άνθρωποι που καταγόταν από διαφορετικές περιοχές με ανακατεμένες στις θρησκείες δεν ήξεραν τι πίστευαν και τι ήθελαν. Και ο Γρηγόριος μπήκε σε ένα καράβι μαζί με εμπόρους και άλλους ταξιδιώτες για να πάει στην Αθήνα τον Οκτώβριο του 350. Άφησε πίσω τον αδερφό του τον Κεσάριο που θα σπούδαζε ιατρική στην Αλεξάνδρεια και ξεκίνησε το ταξίδι. Ονειρευόταν τις βιβλιοθήκες και τους σοφούς της Αθήνας. Τους πρόλαβε όμως στο ταξίδι ο χειμώνας. Είχαν περάσει την Κύπρο και ξαφνικά ο φωτεινός ουρανός της Μεσογείου θάλασσας άρχισε να σκοτεινιάζει. Δυνατός αέρας, πολύ βροχή και η φουρτούνα απειλούσε να καταπιεί το καράβι. Όλοι έπεσαν στα πόδια να προσευχηθούν, ο καθένας το Θεό του. Οι χριστιανοί μαζί τους και ο Γρηγόριος παρακαλούσαν τον Χριστό. Η θάλασσα είχε αρπάξει το καράβι και είχαν χάσει την πορεία τους. Ο Γρηγόριος ανησυχούσε. Αν δεν πνιγόταν θα πέθαιναν της πείνας και από έλλειψη νερού. Τότε ο Γρηγόριος σκέφτηκε ότι δεν είχε προλάβει ακόμα να βαπτιστεί. Αυτή η σκέψη τον έφερε απελπισία. Έπεσε στα πόδια και άρχισε να προσεύχει. Ο Χριστός έπρεπε να το σώσει και αυτόν και τους άλλους στο καράβι. Σήκωσε τα χέρια του ψηλά και προσευχήθηκε με όλη τη θέρμη της καρδιάς του. Εσύ, Θεέ μου, που έκανες τόσα και τόσα για το λαό σου το Ισραήλ, τον έσωσες από την Αίγυπτο, τον έσωσες στην έρημο. Άκου την προσευχή μου και σώσε με και μένα και τους ανθρώπους που είμαστε εδώ και εμπιστευόμαστε μόνο τη δική σου δύναμη. Άκουμε και θα είμαι για πάντα δικό σου. Εκείνη τη στιγμή, σαν μια όρατη δύναμη να έφτασε και η τρικυμία σταμάτησε. Και όχι μόνο αυτό, την άλλη μέρα το πρωί ένα φοινικικό καράβι πλησίασε το πλοίο του Γρηγορίου. Ήταν καλοί άνθρωποι οι ναυτικοί του. Ρημούλκησαν το ταλαιπωρημένο καράβι και το έβγαλαν στη Ρόδο. Ο Γρηγόριος και οι άλλοι είχαν σωθεί. Όταν έγραψε στη μητέρα του γράμμα, διηγούμενος το περιστατικό, προς μεγάλη του έκπληξη έλαβε την εξής απάντηση. Τη νύχτα που μας περιγράφεις και που κοντεύατε να πνιγείτε, η φωνή μου έλεγε μέσα μου, του γράφει η μητέρα του, ότι κινδύναβες. Και τότε πήρα τον πατέρα σου και κάναμε προσευχή όλη τη νύχτα. Και σαν να μην έφτανε αυτό, ένα παιδί που ήταν στο πλοίο διηγήθηκε στο Γρηγόριο ότι είδε στον ύπνο του εκείνο το βράδυ μια γυναίκα που όταν την περιέγραψε, ο Γρηγόριος αναγνώρισε τη μητέρα του Νόνα να πλησιάζει το καράβι περπατώντας στη θάλασσα και να τον βγάζει στη στεριά. Ο Γρηγόριος δόξασε το Θεό και αποφάσισε να μην κάνει πίσω στην αφιέρωση στο Θεό. Έφτασε στην Αθήνα και εκεί σπούδασε τα πάντα, περιμένοντας ένα χρόνο μετά τον αδελφικό του φίλο τον Βασίλειο. Ιδιαίτερα αγαπούσε τα μαθήματα της ρητορικής που έδινε ένας σπουδαίος ρήτορας της εποχής εκείνης, ο Προαιρέσιος. Ο Γρηγόριος ήταν ο καλύτερος σπουδαστής του και όταν ήρθε ο Βασίλειος έκαναν την πρώτη χριστιανική φοιτητική ομάδα, όπως έχουμε πει όταν μιλούσαμε για τον Άγιο Βασίλειο, κάνοντας προσευχή στο Θεό και διαβάζοντας πολύ. Τότε γνώρισαν και τον Ιουλιανό που αργότερα θα γινόταν αυτοκράτορας και θα παρέμεινε πιστός στα είδωλα. Το 355 οι σπουδές τελείωσαν και οι δύο φίλοι πήραν τα πτυχία τους. Ο Βασίλειος έφυγε για την Κεσάρια. Ο Γρηγόριος όμως έμεινε ένα χρόνο ακόμα διδάσκοντας ρητορική. Όμως και αυτός ήθελε να γυρίσει πίσω και έτσι πήγε κοντά στο φίλο του. Πρώτα πέρασε από τους γονείς του που είχαν γεράσει. Εκεί βαπτίστηκε όπως είχε υποσχεθεί. Έμεινε για λίγο κοντά τους και μετά ασκήτεψε με το Βασίλειο στον ποταμό Ήρη του Πόντου. Εκεί διάβαζαν πολύ, προσευχόταν πολύ
και ετοιμάζονταν να υπερασπιστούν την πίστη τόσο εναντίον των αιρετικών που έλεγαν ότι ο Χριστός δεν είναι Θεός αλλά μόνο σπουδαίος άνθρωπος, όσο και εναντίον του Ιουλιανού που είχε γίνει αυτοκράτορας. Ο Ιουλιανός μάλιστα κάλεσε τον αδερφό του Γρηγόριο τον Κεσάριο στην Κωνσταντινούπολη για να του αναθέσει μεγάλα αξιώματα. Ο Γρηγόριος όμως έστειλε ένα γράμμα στον αδερφό του και του είπε ή τα αξιώματα του αυτοκράτορα ή το Χριστό, και ο αδερφός του τον άκουσε, με αποτέλεσμα ο Ιουλιανός να σκάσει από τη στεναχώρια του. Αργότερα ο πατέρας του τον χειροτώνησε μαζί με τον Βασίλειο Επίσκοπο σε μια περιοχή που λεγόταν Σάσιμα. Ο Γρηγόριος δεν αρνήθηκε, όμως διαπίστωσε ότι στην περιοχή εκείνη οι άνθρωποι ήταν χωρισμένοι στα δύο, με αποτέλεσμα να μαλώνουν συνέχεια όχι μόνο για το ποιος ήταν ο Χριστός, αλλά και για τα πιο ασήμαντα πράγματα. Ο Γρηγόριος ήταν ευαίσθητος άνθρωπος και αποφάσισε να μείνει κοντά στον πατέρα του, ο οποίος ήταν επίσκοπος στην Αντζιαντζό. Παρά το ότι ο πατέρας του και ο Βασίλειος τον πίεζαν, εκείνος δεν άλλαξε γνώμη και τελικά ο Γρηγόριος έμεινε κοντά στον πατέρα του για να τον βοηθήσει. Δίδασκε στους ανθρώπους να πιστεύουν στο Άγιο Πνεύμα. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα οι άνθρωποι να έρθουν κοντά στην πίστη, και τότε οι οπαδοί εκείνων που δεν πίστευαν στο Άγιο Πνεύμα θύμωσαν και ένα πρωί έστησαν ενέδρα στο Γρηγόριο και τον χτύπησαν άσχημα. Μόλις που σώθηκε από το ξύλο που έφαγε, ο Γρηγόριος λυπήθηκε πολύ. Αποφάσισε να εγκατασταθεί σε μια σπηλιά όπου έζησε για πολύ καιρό, κάνοντας την προσευχή του, διαβάζοντας και γράφοντας σπουδαίους λόγους. Ένας από αυτούς ήταν για το θυμό. «Εσείς θυμώνετε, παιδιά μου?» «Ναι, καμιά φορά». «Κι εγώ με τα Σπυρίδωνα, και τι με πειράζει?» «Εσύ πειράζεις τα πράγματά μου. Δεν με αφήνεις να διαβάσω ό,τι ώρα θέλω και μου λες ότι πρέπει να ακολουθώ πρόγραμμα». «Γιατί, άδικο έχω? Και εσύ όμως δεν πας πίσω. Πάνω που πάω να τελειώσω τα μαθήματά μου, έρχεσαι και με τραβάς να παίξουμε και με κάνεις και θυμώνω». «Τα βρίσκεται όμως, έτσι δεν είναι? Δεν κρατάτε κακία ο ένας τον άλλον?» «Τα βρίσκουμε, γιαγιά. Μπαίνει η μαμά στη μέση, άλλη φορά και ο μπαμπάς». «Μας λένε να μην κοιμόμαστε το βράδυ, έχοντας ο ένας κάτι στην καρδιά σε βάρος του άλλου». «Πολύ καλά σας λένε, έτσι πρέπει. Για να ακούσουμε τι λέει τώρα ο Άγιος Γρηγόριος για το θυμό». Ο Άγιος λέει λοιπόν να ακούμε με προσοχή τα λόγια των άλλων, ακόμα και αν δεν μας αρέσουν, και να μην βιαζόμαστε να θυμώσουμε. Πριν μας πιάσει ο θυμός, να παρακαλούμε το Θεό να μας δώσει υπομονή. Να πηγαίνουμε στον καθρέφτη όταν θυμώνουμε και να βλέπουμε το πρόσωπό μας που ασχημένει. Να προσευχόμαστε για αυτούς που μας κάνουν να θυμώνουμε, και αντί να τους φερόμαστε άσχημα, εμείς να τους νικάμε με καλοσύνη. Να τους λέμε και κανένα αστείο για να γελάνε λίγο. Και όταν βλέπουμε κάποιον να θυμώνει, καλύτερα να φεύγουμε. Και αν θέλουμε να είμαστε σωστοί, να θυμώνουμε με το κακό που συμβαίνει στον κόσμο και την αδικία. Όλους τελικά να τους συγχωρούμε. «Μ' αρέσουν τα λόγια του Αγίου Γρηγορίου, γιαγιά. Έχει δίκιο». «Και εμένα. Θα βάλω τα δυνατά μου να θυμώνω λιγότερο και να συγχωρώ περισσότερο». Ο Γρηγόριος απέκτησε μεγάλη φήμη, και όταν πέθανε οι γονείς του και ο φίλος του ο Άγιος Βασίλειος, απέμεινε ο μόνος που μπορούσε να υπερασπιστεί την εκκλησία. Έτσι τον κάλεσαν να τον εκλέξουν πατριάρχη στην Κωνσταντινούπολη. Μου φαίνεται όμως ότι πέρασε η ώρα. Πρέπει να φύγετε σε λίγο για να ξεκουραστείτε, γιατί αύριο έχετε σχολείο. «Και πότε θα συνεχίσουμε, γιαγιά?» «Ναι, πότε?» «Σύντομα, παιδιά μου, σύντομα». Παιδάκια, μην ξεχάσετε να κάνετε like, εγγραφή στο κανάλι μας και να πατήσετε το καμπανάκι, ώστε να μην χάνετε κανένα καινούριο βίντεο.